Βάστα Βράστα, που τόσο αγαπάει το θέατρο, μας πρότεινε μια καταπληκτική παράσταση να δούμε στο Θέατρο 104. Ταξίδι στο κέντρο της γης λέγεται, του Ιουλίου Βέρν. Για πάμε να δούμε. Κλασικό έργο του Ιούλιου Βέρν που όλοι λατρέψαμε, αγαπήσαμε στις δικές μας τις γενιές και τώρα μακάρι να το ξαναδιαβάζουν, που σίγουρα θα το διαβάζουν και τα παιδιά, το ταξίδι στο κέντρο της γης του Βέρν. Πολύ αγαπημένο βιβλίο με εικόνες υπέροχες, με ένα ταξίδι στο κέντρο της γης, μια περιπέτεια τρομερή, με θάλασσες υπόγειες, με τέρατα, με προϊστορικούς ελέφαντες. Πάρα πολύ όμορφο και επικίνδυνο και μαγικό ταξίδι που το κάνουν τρεις άνθρωποι, εδώ ο Αλέξανδρος Νεφέλ και εγώ, ο Άξελ Γκρόιμπεν και ο θείος Ότο, και σαν επιστημονική ανάγκη να βρούνε πράγματα, να βρούνε το καινούριο, να ανακαλύψουν, και σε μια πορεία ζωής, συνεργασίας, αλληλεγγύης, πολύ έτσι ωραία πράγματα για τα παιδιά. Πώς θα το είχαμε τόση ώρα! Αυτά είναι λατινικούρες! Με εντυπωσίασε όταν κατεβήκα στο κέντρο της γης και ότι άκουσα άλλη μια φορά τη λέξη φέστο στα Ισλανδικά. Θα μας βάλει όμως σε μεγάλους μπελάδες. Σε τις ανοησίες, Άξελ! Αν δεν μου το δώσεις, θα σε κυνηγάω σε όλο το Αμβούργο! Το βρίσκουνε το κέντρο της γης στο τέλος. Εγώ θα πω ότι ας μείνει αυτό λίγο στον αέρα. Δεν έχει καμία σημασία αν φτάνουμε στο κέντρο της γης. Σημασία έχει να πορευόμαστε μαζί, να προσπαθούμε μαζί, ποτέ μόνοι μας. Δεν έχει σημασία, όπως έχει πει και ο Καβάφης, ο προορισμός. Σημασία έχει μόνο το ταξίδι. Γεια σας παιδιά, να πηγαίνετε συχνά στο θέατρο. Θέατρο!